να μην τον οδηγό σε 100. Τον Αγγέλο Βλάχου. Οδηγό σε 100. Ακούτε από το ράδιο Μερμούλη. Οδηγό σε 100. Γεια σου Άγγελε Βλάχου, τα ωραία τραγούδια. Όλα, άιτε, και πολλά στον κόσμο. Θα αφήνω την καλονυχιά, κυρίες και κύριοι. Τραγούδι που επέλεξε η κυρία Σοφία Μπούτλα και τα αφιερώνει για το σύζυγό της τον κύριο Βαγγέλη, για τα παιδιά της, για τη μητέρα της την κυρία Λίκα, για ενώστηρε την καλημέρα της και τα χρόνια πολλά, για την κυρία Λίτσα και το σύζυγό της Βασίλη Θεοδωρακόπουλο. Καλημέρα Βασίλη, χρόνια πολλά φίλε μου. Επίσης την καλημέρα της για την κυρία Ρούλα, τον κύριο Δαμιανό και για την εκπομπή μου, την ευχαριστώ πάρα πολύ. Να στείλω την καλημέρα μου στο φίλο τον Χρυσόστομο, τον Φασούλα, το Φλαμουλάκι. Ενώ η κυρία Κατερίνα για τις κόρες, τους γαμπρούς συνδέτω, για την κόρη της στη Βάσο που γιορτάζει αύριο, για τα αγαπημένα της εγγονάκια και την καλημέρα στην κυρία Ευδοξία και ναυτικά. Ακόμα ένα, ρε, το Ρονάκι Βλάχο. Ακούτε ζωντανή αναμετάδοση από το Τρίκαλα και ακούτε ράδιο Ζυγός 100. Γεια σου ρε Μέση. Όπα, στο Τρίκαλα. Όλα πολλά στον κόσμο. Αγία και ευτυχία. Είμαστε συνδεμένοι με το ράδιο Μερμούλη και με το ράδιο Ζυγό 100. Και ακούτε τον Ανέστη Βλάχο. Πριν με 5 ώρα Μερμούλης κάθε μεσημέρι είμαστε συνδεμένοι με το Ζυγό 100. Από τα Τρίκαλα. Όπα, άιτε! Επέλεξε κάποια φίλη που δεν μας είπε το όνομά της. Εδώ η κυρία Πεφρονία τα φερώνει για τις αδελφές της, τα αδέλφες, τα άγνωση και την καλημέρα στην κυρία Δανάη και την κυρία Αλέκα. Αχ, μια μέρα στο παρκόνι δεν λάλης μόνη κι αηδονή. Καλημέρα μου και στην κυρία Δήμητρα στα Σουναρέικα για την οικογένειά της.
παραμετάδοση από τους ζυγούς FM και το μέσο του ράδιο Μελβούνι, web radio. Όπα, γεια σου ρε Άγγελε Βλάχο, με τεράστια μουσική, άιντε. Χρόνια πολλά σε όλους τον ελληνισμό, σε όλον τον κόσμο. Παραμονή πρωτοχρονιά σήμερα, η ώρα είναι 4:47 το απόγευμα. Ακούτε από τους δικούς 100 το πρόγραμμα. Λοιπόν, και τώρα θα ακούσουμε ένα τραγούδι, την Αρκαδιανή. Τραγούδι που επέλεξε ο φίλος μας ο Γιώργος από το ράδιο Μελβούρνη. Καλημέρα στη Μελβούρνη. Το ράδιο Μελβούρνη μεταδίδει, κυρίες και κύριοι, στην Αυστραλία την εκπομπή μου. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ το ράδιο Μελβούρνη και ιδιαίτερα τον Γιώργο, τον παραγωγό εκεί πέρα της εκπομπής, που στέλνει καλημέρα του τα χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες και ιδιαίτερα στο φίλο μας τον Δημήτρη Παπαγεωργίου. Λοιπόν, να ακούσουμε την Αρκαδιανή. Καλημέρα στη Μελβούρνη.